Βρίσκεται σε ένα ακόμη podcast του nutritionandhealth.care. Σήμερα μαζί μας η αγαπημένη διαιτολόγος διατροφολόγος Σοφία Παπαγεωργίου. Γεια σου Γιώργη. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Και θα συζητήσουμε για το φλέγον θέμα άγχος και διατροφή. Το ένα με το άλλο, πώς γίνεται ο συνδυασμός και πώς αγχωνόμαστε γιατί σκεφτόμαστε ότι θα κάνουμε δίαιτα. Πώς συμβάλλει αρνητικά στην υγεία του κάθε ατόμου το άγχος, ένα σκέλος, το πρώτο σκέλος, και πώς μπορεί να επηρεάσει το θέμα διατροφής. Αρχικά να πούμε ότι το άγχος δημιουργείται όταν υπάρχει ένα εξωτερικό ερέθισμα και καλούμαστε να αντιδράσουμε για να προστατευτούμε. Με αυτόν τον τρόπο καταφέραμε να επιβιώσουμε τόσα χρόνια από τον καιρό που ζούσαμε στις σπηλιές. Τώρα, σε αυτό το σημείο είναι καλό να ξεχωρίσουμε ότι υπάρχουν δύο είδη άγχους. Είναι το παρατεταμένο ή χρόνιο και το ωφέλιμο ή παραγωγικό άγχος. Κάθε φορά που αγχωνόμαστε, όχι αν θα μπούμε σε δίαιτα, αγχωνόμαστε για τον οποιοδήποτε λόγο, γιατί τρέχω να κάνω τις δουλειές μου, γιατί τρέχω να πάω στη δουλειά, γιατί ξέρω εγώ έχω αργήσει να πάρω τα παιδιά. Για οποιοδήποτε θέμα αγχωνόμαστε, το σώμα μας μπαίνει σε μία φάση μάχης ή φυγής. Ωραία. Υπάρχει μια λυσίδα από νευροδιαβιβαστές που εκρίνονται και πυροδοτούν το κεντρικό νευρικό μας σύστημα. Αυτή είναι η κορτιζόλη, η αδρεναλίνη και η νορεπινεφρίνη. Είναι αυτές που μας κάνουν να νιώθουμε μια ταχυκαρδία, μια εγρήγορση, μια εφίδρωση όταν είμαστε αγχωμένοι. Όμως αυτό στην πραγματικότητα μας συμφέρει γιατί μας κάνει πιο παραγωγικούς στις υποχρεώσεις μας. Οπότε αυτό είναι το ωφέλιμο άγχος. Τώρα, από την αντίθετη πλευρά είναι το μη παραγωγικό άγχος ή το χρόνιο άγχος, όπως αναφέραμε, που αυτό δημιουργεί θέματα στην υγεία. Αυτό μπορεί να μας οδηγήσει σε αύξηση βάρους, να μας οδηγήσει σε συναισθηματική υπερφαγία. Οπότε έχει σαν αποτέλεσμα να μας αυξάνονται το λιπιδαιμικό προφίλ, δηλαδή χολυστερόλη, τριγλικερίδια, το ζάχαρο, να οδηγούμαστε σε αντίσταση στην ινσουλίνη. Και φυσικά αυτό κάπου εδώ με το χρόνιο άγχος θα πρέπει να αναφέρουμε ότι, όπως λέγαμε και πριν, ότι προκαλεί αϊπνία ή ακόμα και αν κοιμάσαι πάρα πολύ ελαφριά. Αυτό είναι μια ένδειξη έντονου άγχους. Να θέλεις γλυκό 11 η ώρα το πρωί, 5 η ώρα το απόγευμα και 10-11 η ώρα το βράδυ. Να δυσκολεύεσαι να προσαρμοστείς σε έντονο φως, να έχεις τριχόπτωση, γενικότερα να έχεις έτσι μια αδυναμία, μια δυσκολία στη συγκέντρωση. Αυτά όλα οδηγούν σε μια χρόνια κόπωση επινεφριδίων, όπως ονομάζεται, και αυτό το προκαλεί το χρόνιο στρες. Η διατροφή. Η διατροφή πώς μπορεί να βοηθήσει να καταπολεμήσει το άγχος? Λοιπόν, καταρχάς η πολύωρη νηστεία προκαλεί άγχος στο σώμα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το πούμε, γιατί όταν παθαίνει υπογλυκαιμία, το σώμα στην πραγματικότητα ζει κάτω από ένα βιοχημικό στρες. Όχι ότι δεν προλαβαίνω να πάρω τα παιδιά, αυτό είναι ένα νοητικό στρες. Υπάρχουν διαφορετικά είδη στρες. Οπότε η διατροφή αυτό που θα βοηθούσε είναι να μην παραλείπουμε γεύματα, να έχουμε σε μια γενική εικόνα, φυσικά εξαρτάται και με το lifestyle του κάθε ανθρώπου, να έχουμε 3 βασικά γεύματα, 2 με 3 snacks, να περιορίσουμε την κατανάλωση καφέ, γιατί η καφέινη προκαλεί ακόμα περισσότερο στρες στο σώμα, όπως επίσης και τα αναψυκτικά που περιέχουν καφεΐνη. Να ενυδατωνόμαστε πιο σωστά. Σίγουρα θα βοηθήσει πάρα πολύ η ένταξη μιας μορφής άσκησης, ό,τι γουστάρει ο καθένας μπορεί να είναι. Δεν είναι ανάγκη να είναι γυμναστήριο, μπορεί να είναι περπάτημα, μπορεί να είναι yoga, μπορεί να είναι breath working, μπορεί να είναι διαλογισμός, αναπνοή, μπορεί να είναι οτιδήποτε, ακριβώς, οτιδήποτε μπορεί να βοηθήσει τον καθένα στο κομμάτι της διαχείρισης του άγχους. Πώς συνδέονται αυτές οι στρεσογόνες ορμόνες με το βάρος? Λοιπόν, για τους ερευνητές ήταν γνωστό εδώ και καιρό ότι όταν είναι αυξημένη η κορτιζόλη, η ορμόνη δηλαδή του στρες, ο μεταβολισμός επιβραδύνεται και άρα ο άνθρωπος παχαίνει. Σκέψου λίγο ότι μόλις μπούμε σε κατάσταση στρες, τι γίνεται? Απελευθερώνεται αδρεναλίνη και κορτιζόλη από τα επινεφρίδια, που είναι 2 μικρά μπιζελάκια πάνω από τα νεφρά, και τα οποία απελευθερώνουν μετά
γλυκόζει στο αίμα για να μας δώσει ένα kick για να τρέξουμε, να σωθούμε ή να πολεμήσουμε. Οπότε όταν η απειλή σε εισαγωγικά υποχωρεί, τι γίνεται? Πέφτει μαζί και το ζάχαρο. Οπότε το σώμα, η κορτιζόλη εκεί ψάχνει ταυτόχρονα να αναπληρώσει τη γλυκόζη. Και τι θα ψάξει? Ζάχαρη και υδατάνθρακες. Ναι. Οπότε γι' αυτό και μετά το έντονο στρες, ίσως θέλουμε γλυκό, ίσως κάτι πιο υδατανθρακούχο. Γι' αυτό συμβαίνει αυτό. Επηρεάζει το άγχος το μεταβολισμό μας στα σίγουρα. Σίγουρα. Και εννοείται. τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση μέσα στον οργανισμό μας? Λοιπόν, ακόμα και τα άτομα που δεν έχουν τόσο άγχος και βασικά, ακόμα και τα άτομα που δεν τρώνε τόσα λιπαρά και τόση ζάχαρη και έχουν ένα χρόνιο άγχος, ο μεταβολισμός επιβραδύνεται. Και μια ενδιαφέρουσα μελέτη το 2015 από το Πολιτιακό Πανεπιστήμιο του Οχάιο απέδειξε ότι άτομα που η διατροφή τους ήταν σε υγιεινά πλαίσια, μπορούμε να πούμε, θερμιδικά υπολογίσιμοι, είχαν αυξήσει το βάρος τους κατά 11 κιλά μέσα σε μόνο ένα χρόνο λόγω του χρόνιου άγχους, λόγω του παρατεταμένου στρες. Θα έλεγα ότι είναι αρκετά κιλά. Είναι πάρα πολλά κιλά για ένα χρόνο και σκέψου τι επιπτώσεις έχει αυτό το βάρος μέσα στο κομμάτι της βιοχημίας, στην καρδιά, στα νεφρά, στο στομάχι. Θα ήταν καλό να κάναμε ένα συνδυασμό ψυχολόγου με διατροφολόγου. Ναι, για θα το ήταν θέμα τέλειο. που συζητάμε σήμερα. Θα ήταν τέλειο podcast. Δηλαδή, πας στο διαιτολόγο, αλλά την ίδια ώρα πρέπει να κάνεις κάποιες συνεδρίες σε ψυχολόγο για να σε βοηθήσει να... Θα ήταν ιδανικό να γίνεται ταυτόχρονα. Ειδικά σε άτομα τα οποία διατρέχουν έντονο, δηλαδή περνάνε περιόδους έντονου άγχους. Έχουμε όλοι άγχος στη ζωή μας, δηλαδή, και είναι θετικό άγχος. Το παρατεταμένο άγχος, το χρόνιο δεν είναι καλό. Το ωφέλιμο άγχος το θέλουμε, αλλιώς δεν θα είμαστε καθόλου παραγωγικοί. Ναι. Μα υπάρχει διαχωρισμός σε αυτό που λες. Φυσικά, φυσικά. Τώρα, η συναισθηματική διατροφική διαταραχή αποτελεί το πιο συχνό πρόβλημα ψυχικής υγείας. Ας μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα τώρα. Πώς αντιμετωπίζετε? Λοιπόν, μεγάλη υπόθεση το πώς αντιμετωπίζετε. Αρχικά, γιατί το podcast μας σήμερα έχει να κάνει με το άγχος και τη διατροφή, θέλω να ξεκαθαρίσω εδώ ότι δεν σημαίνει ότι ένα άτομο το οποίο έχει ένα παρατεταμένο άγχος, ένα χρόνιο άγχος, δεν σημαίνει ότι έχει και συναισθηματική διατροφική διαταραχή. Για να πούμε ότι ένα άτομο έχει διαταραχή, σημαίνει ότι πρέπει να επαναλαμβάνει την ίδια συμπεριφορά για διάστημα 3 μηνών, τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα, να έχει, ας πούμε, για παράδειγμα, υπερφαγικά επεισόδια, να κάνει εμετό, να έχει καθαριστικές τάσεις με την άσκηση είτε με, τέλος πάντων. Οπότε, αυτό εδώ που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν σημαίνει ότι ένα άτομο με άγχος έχει διατροφική διαταραχή και επίσης ένα άτομο τώρα με άγχος μπορεί το βράδυ να φτάνει και να έχει συναισθηματική υπερφαγία, να νομίζει ότι έχει συναισθηματική υπερφαγία. Δεν είναι τόσο απόλυτο αυτό, γιατί αν εγώ είμαι όλη μέρα νηστική στη δουλειά μου και έχω πιει, ξέρω εγώ, 3-4 καφές και δεν έχω φάει τίποτα, αν το βράδυ που βρω φαγητό φάω τριπλάσια ποσότητα, είναι και λίγο φυσιολογικό. Δηλαδή αυτό είναι από υπογλυκαιμίες που έχουν προκύψει μέσα στη μέρα από την πολλή ορεινιστία. Δεν σημαίνει όμως ότι έχω διατροφική διαταραχή. Μπορώ να δώσω ένα παράδειγμα και να μου πεις αν αυτό είναι συναισθηματική διατροφική διαταραχή. Πρόγευμα να είσαι σωστός. Στο κολατσό επίσης. Να φτάνεις στο μεσημεριανό σου, πάλι να τηρείς κανονικά τη διατροφή σου. Και μετά μπορεί να φας η ώρα 3, για παράδειγμα, το απογευματινό σου και κάθε λίγο και λιγάκι να λες ας φάω ακόμη κάτι σε γλυκό. Κάτι έχεις κάνει λάθος. Κάτι σου έχει ξεφύγει. Τώρα αυτό μπορεί να είναι η υδάτωση. Μπορεί να έχεις πιει πολύ καφέ και να έχεις πολλά οξέα στο στομάχι και να θέλεις να αλλάξεις το pH. Είτε στο στόμα σου να αλλάξει τη γεύση μπορεί να είναι, είτε το pH. Τώρα, αν έχεις κάνει τριάδες και διάδες, δηλαδή σωστούς συνδυασμούς τροφίμων και δεν έχεις φάει, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα αυγό για πρωινό. Κατάλαβες, γιατί αν 6 ώρες μετά θες να φας κάτι γλυκό, είναι απόλυτα λογικό. Ναι.
Για να απαντήσω όμως την προηγούμενη ερώτηση για το κομμάτι της συναισθηματικής υπερφαγίας, η συναισθηματική υπερφαγία τι είναι? Εφόσον είμαι χορτασμένος, ένα συναίσθημα μου προκαλεί ένα επεισόδιο υπερφαγίας. Δηλαδή τρώω μεγάλες ποσότητες τροφής σε πολύ μικρό χρόνο που δεν θα έτρωγε άλλος άνθρωπος. Αυτό θα πρέπει να το παρατηρήσει ο καθένας για τον εαυτό του. Φυσικά και αυτό είναι λίγο dark. Δηλαδή ναι, διατροφική διαταραχή δεν το κάνουμε share. Ας πούμε, ωραία, ας κάνουμε ένα υπερφαγικό επεισόδιο όλοι μαζί. Δεν είναι έτσι. Είναι dark. Υπάρχει έτσι μια μυστικοπάθεια, είναι λίγο private. Αρκετά private. Και αυτό που έχω προσέξει είναι μεγάλη παγίδα η ζάχαρη. Δηλαδή όταν φας γλυκό, είναι σαν να καλλιεργείς το να θέλεις να ξαναφάς γλυκό. Είναι ειδικά αν τρως κάθε μέρα την ίδια ώρα, το είπαμε και στο προηγούμενο podcast, το ζητάνε τα βακτήρια του εντέρου σου. Και το είπες στο προηγούμενο podcast, ας μην ξεκινήσουμε τα βακτήρια. Το είπα, Ναι. Εντάξει. Οπότε, πες μας τώρα, τι θα κάνουμε, ποιες τροφές βοηθούν στην καταπολέμηση του άγχους? Λοιπόν, καταρχάς θα πούμε ποια μικροθρεπτικά βοηθάνε στην διαχείριση του άγχους. Είναι και αυτά που έχουμε περισσότερη έλλειψη κατά τη διάρκεια που είμαστε αγχωμένοι. Θα ξεκινήσουμε από το μαγνήσιο με τα πράσινα φυλλώδη λαχανικά. Θα πάμε στο ψευδάργυρο με τα μύδια, τα αυγά, το μοσχάρι. Εδώ είναι που ταιριάζει να ρωτήσω για τα συμπληρώματα. Για το άγχος. Αντί σε τροφή να τα παίρνεις σε βιταμίνη, σε ταμπλέτες. Θα μπορούσε, είναι και αυτό μια λογική. Φυσικά η βιοδιαθεσιμότητα της τροφής είναι μεγαλύτερη από των συμπληρωμάτων διατροφής. Οπότε σίγουρα είναι καλύτερο να προτιμάμε, και αν τώρα καταλαβαίνουμε ότι υπολείπεται η διατροφή μας, εγώ θα ήμουν ανοιχτή να βάλουμε και ένα συμπλήρωμα. Αλλά ναι. Στην περίπτωση του άγχους, γιατί σκέψου ότι αυτές οι ελλείψεις σε μικροθρεπτικά δημιουργούνται από το παρατεταμένο άγχος. Οπότε στην πραγματικότητα τη ρίζα που πρέπει να βρούμε είναι το άγχος. Δηλαδή να προσπαθήσουμε να καλμάρουμε το άτομο. Υπάρχουν πάρα πολλά προσαρμογόνα βότανα, όπως είναι το μελισσόχορτο, η ελθιαμίνη που είναι αμινοξύ, όπως είναι να μου έρθει άλλο, η ασουακάντα, που είναι εξαιρετικό βόταμο αιουβερδικό. Οπότε αυτά θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Με αυτόν τον τρόπο, αντί διαλυόμενες βιταμίνες, μαγνήσιο, ψευδάργυρο κτλ. Θα μπορούσε να είναι και, ας πούμε, για παράδειγμα, για ένα άτομο που περνάει έντονο άγχος και θέμα χρόνου. Τι εννοείς? Αν κάποιος δεν έχει τόσο χρόνο για να πάει στην υπεραγορά ή στο κατάστημα με τα βιολογικά για να εξασφαλίσει αυτά που πρέπει. Αν θα μπορούσε να το καλύψει εννοείς με ένα συμπλήρωμα διατροφής. Θα μπορούσε να είναι σαν εύκολη λύση. Φυσικά εγώ αυτό που λέω είναι ότι όλοι πρέπει να βρίσκουμε χρόνο για την υγεία μας. Η διατροφή είναι το μέλλον της υγείας μας. Ναι, Τζορτσίνα από τα μύτω, για σένα που να λέω, αλλά τέλος πάντων. Μα εγώ αυτό υποστηρίζω. Έτσι, γι' αυτό δημιουργήθηκε στο σελίδα. Το ξέρω. Οπότε, κάποιες άλλες τροφές που ίσως να ξεχάσαμε? Λοιπόν, το αβοκάτο και τα αμύγδαλα, πέρα από τα καλά λιπαρά που δίνουν και απαραίτητες βιταμίνες του B-complex. Η βιταμίνη C που είναι όλα τα σπεριδοειδή, τα μούρα, οι πιπεριές. Αυτά βοηθάνε πάρα πολύ γενικότερα, σαν έτσι έναν γενικό κανόνα. Τώρα, θα μπορούσαμε να πούμε και παρακάτω για τα αντιοξυδωτικά. Ναι. Που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τα αντιοξυδωτικά, λόγω του ότι το άγχος προκαλεί αυξημένο οξυδωτικό στρες, είναι σαν να σκοτώνει τα αντιοξυδωτικά μέσα στο σώμα μας. Οπότε μία γενική οδηγία έτσι που δίνω για τα άτομα με άγχος είναι να τρώνε όσο πιο πολύχρωμα μπορούν. Ας πούμε, για παράδειγμα, η λουτεΐνη που είναι αντιοξυδωτικό βρίσκεται στην ντομάτα.
Ναι. Ειδικά στη μαγειρεμένη, στο ροζ grapefruit, στο καρπούζι. Οπότε η λουτεΐνη, ας πούμε, είναι στα πράσινα φυλλώδη λαχανικά, το σελήνιο στους ξηρούς καρπούς, μπορώ να σου λέω μέχρι αύριο τροφές. Ναι. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι έτσι ένας γενικός κανόνας, όσο πιο πολύχρωμη είναι η διατροφή μας, τόσα περισσότερα αντιοξυδωτικά παίρνουμε. Ποια μικροθρεπτικά συστατικά μπορεί να βοηθήσουν? Λοιπόν, μικροθρεπτικά είναι κατά κύριο λόγο το B-complex, η βιταμίνη C που έχουμε ξαναναφέρει, ο ψευδάργυρος και το μαγνήσιο. Τώρα, κάποια σημεία που θα ήταν σοφό να αναφέρουμε για να καταλάβει και ο κόσμος αν τελικά που πάρα πολλοί κόσμος νοσεί από άγχος, ενώ το διακατέχει άγχος, όμως δεν το καταλαβαίνει το διανοητικό το άγχος πολλές φορές, γιατί είναι τόσο γρήγορος ο ρυθμός της ζωής μας. Οπότε σκέψου λίγο ότι η έλλειψη της βιταμίνης C, ας πούμε, έχει να κάνει με σκασμένα χείλη. Η έλλειψη ψευδαργύρου έχει να κάνει με κόπωση. Οπότε όταν αντιληφθούμε αυτά τα μικρά χαρακτηριστικά, σίγουρα θα ήταν καλό να πάρουμε μια πολυβιταμίνη που τα περιέχει όλα, ή και καλύτερα να επιλέξουμε περισσότερες τροφές που να περιέχουν βιταμίνη C και ψευδάργυρο. Ακόμα ένα παράδειγμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι με τη βιταμίνη 6. Η έλλειψη της B6, της βιταμίνης... Θες να αναφερθείς για τις τροφές που περιέχουν ψευδάργυρο? Λοιπόν, ψευδάργυρο περιέχουν τα μύδια, περιέχει το μοσχάρι, περιέχουν τα αυγά, περιέχουν οι ξηροί καρποί. Δηλαδή υπάρχουν άπειρες τροφές, λίγο και πολύ. Αυτές που ανέφερα τώρα, και η σοκολάτα περιέχει ψευδάργυρο, που θα μπορούσε να γίνει ένα θρεπτικό σνακ, δηλαδή να είναι μαύρη σοκολάτα με ξηρούς καρπούς και φρούτο. Μη γελάς καθόλου, εντάξει, τι θες? Τι θες? Τίποτα, σε ακούω. Ότι θα είναι Ευαγγέλιο αυτό που λες για μένα. Έμεινα εκεί, άρα σε κάλυψα με το ψευδάργυρο. Και με τη σοκολάτα επίσης. Και με τη σοκολάτα επίσης, για να χαρείς λίγο. Τώρα για τη βιταμίνη 6, να πούμε ότι το B-complex για το κομμάτι του στρες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί η βιταμίνη 6 έχει να κάνει με το μεταβολισμό της ντοπαμίνης και της σερωτονίνης, των ορμονών που είναι καθοριστικές για την όρεξη και τη διάθεσή μας για τροφή. Όπως επίσης και της μελατονίνης, της ορμόνης που είναι υπεύθυνη για τον ύπνο. Είναι αυτό που σχολιάζαμε πριν ξεκινήσουμε το podcast. Οπότε είναι σημαντικό και ίσως έχεις και μία έλλειψη B6. Το γράψω και αυτό, το σημειώσω και αυτό. Είχαμε αναφερθεί για τις τροφές που είναι πλούσιες σε αντιοξυδωτικά. Αναφερθήκαμε πάνω σε αυτό, έτσι. Αν δεν είμαστε προσεκτικοί, μπορεί να δημιουργηθεί φλεγμονή του εντέρου. Αυτό είναι μεγάλο ζήτημα τώρα. Και το πώς αντιμετωπίζετε? Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να διαχωρίσουμε εδώ ότι άλλο είναι η ευαισθησία του εντέρου και άλλο είναι το σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου, που και τα δύο δημιουργούνται από το στρες. Οπότε, τώρα, ποια είναι η προσέγγιση, ποια πρέπει να είναι η προσέγγιση? Το κάθε άτομο πρέπει να πούμε ότι είναι μοναδικό και ξεχωριστό, οπότε δεν υπάρχει ένας κανόνας για όλους. Διατροφικά εμείς έχουμε ένα πρωτόκολλο, ειδικά για το σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου, που μιλάς για ένα εγκαταστημένο, παρατεταμένο χρόνιο άγχος μέσα στο σώμα, και γι' αυτό δημιουργήθηκε αυτή η υπερευαισθησία στο έντερο και δημιουργήθηκε το σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου στη συνέχεια. Αυτό που ακολουθούμε στη διατροφολογία είναι το πρωτόκολλο της FODMAP. Για 4 με 6 εβδομάδες αυτό το πρωτόκολλο αποκλεί κάποιους φρουκτοολιγοσαχαρίτες και τι κάνει? Στην ουσία αποσυμφορεί το έντερο με αυτόν τον τρόπο, για να μειωθεί η φλεγμονή, για να μειωθεί η συμπτωματολογία που μπορεί να υπάρχει, τυμπανισμός, να υπάρχουν υδαρείς κενώσεις ή δυσκύλιες κενώσεις. Οπότε ευνοούμε την υγεία του εντέρου για να έχουμε, και εδώ είναι σημαντικό να πούμε ότι όσο πιο διαταραγμένο είναι το έντερο, τόσο περισσότερο overthinking έχω, τόσο περισσότερο άγχος έχω. Οπότε, γιατί πλέον η επιστημονική κοινότητα δηλώνει ότι το έντερο είναι ο δεύτερος εγκέφαλος, όντως είναι. Θυμάμαι είναι. Που μου έκανες ιδιαίτερη μνήμα πάνω σε αυτό το θέμα. Οπότε θα πρέπει να ακολουθήσουμε μια σωστή διατροφή. Σωστή διατροφή και να βρούμε σίγουρα τρόπους για μείωση του άγχους. Αυτό που λες, να γίνεται ένας συνδυασμός, όπως είπα,
ψυχολόγος και διατροφολόγος πάνε μαζί. Φυσικά πέρα από αυτό πρέπει να θέλει και το ίδιο το άτομο, γιατί στους καλύτερους ειδικούς να πάει είναι στο χέρι του να κάνει 3 λεπτά προσευχή, ένα διαλογισμό πριν κοιμηθεί, να κάνει breath working, ναι. Να βγει να περπατήσει έστω 10 λεπτά στη φύση, να αγιωθεί. Πρέπει να αγιωνόμαστε, μας έχουν φάει τα τζιμέντα. Πρέπει και να αφιερώνουμε χρόνο στον εαυτό μας. Πάρα πολύ πράγμα σημαντικό. Που ο περισσότερος κόσμος δεν το κάνει. Το βλέπω καθημερινά. Σαν ρομπότ είμαστε. Έχουμε γίνει ρομπότ. Ζούμε σε Matrix. Ακριβώς αυτό. Οπότε, αν κάνουμε μια περιγραφή άγχος και διατροφή, τι θα συμβούλευες σε αυτούς που μας ακούνε αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, αυτό που θα συμβούλευα αρχικά διατροφικά είναι να ακολουθούμε μια διατροφή με 3 βασικά γεύματα, 2-3 σνακ, να είναι σωστά δομημένη διατροφή, δηλαδή να περιέχει πρωτεΐνες, υδατάνθρακες, λιπαρά, καλά λιπαρά οξέα και φυτικές ίνες σε κάθε γεύμα, ζωντανές τροφές δηλαδή. Όσο πιο ζωντανές τροφές, τόσο καλύτερη τροφή δίνουμε στο μικροβίωμα του εντέρου μας, οπότε έχουμε πιο καθαρή έτσι σκέψη και έχουμε λιγότερο overthinking, και αυτό έχει φανεί και από έρευνες, γιατί ξαναλέω ότι είναι ο δεύτερος εγκέφαλος. Τώρα είναι πάρα πολύ σημαντική η σωστή ενυδάτωση, η επαρκή ενυδάτωση, που δεν χρειάζεται να πίνουμε όλοι 8 με 10 ποτήρια νερό. Αυτό είναι καθορισμένο βάσει του βάρους του κάθε ατόμου. Οπότε βάρος δια 30 μπορεί να υπολογίσει ο καθένας πόσο νερό χρειάζεται και απαιτείται για να καταναλώνει την ημέρα για να είναι επαρκή ενυδατωμένος. Αυτό σίγουρα θα μειώσει τον brain fog, θα μειώσει τις λιγούρες, θα αυξήσει τη λειτουργία του εγκεφάλου, γιατί θα είναι πολύ πιο εύκολη η νευροδιαβίβαση. Οπότε να μειώσει τον καφέ, θα έλεγα, μέχρι 2 με 3 καφέδες την ημέρα maximum θα ήταν ιδανικό, γιατί ο καφές έχει πάρα πολύ καφεΐνη, οπότε αυτό επιδεινώνει ακόμα περισσότερο το στρες, όπως επίσης και τα αναψυκτικά σαν τέταρτο bullet θα μπορούσαμε να πούμε, που επίσης περιέχουν... Σε αυτά είμαι εναντίον. Τέλεια. Συμφωνούμε από τα λέμε και αυτά. Έτσι. Λοιπόν, οπότε επίσης και τα αναψυκτικά που είναι πάρα πολύ ανθυγιεινά και περιέχουν πάρα πολύ ψηλές ποσότητες καφεΐνης, που επίσης προκαλούν στρες και αυτά με τη σειρά τους. Και σίγουρα αλλαγές στον τρόπο ζωής. Ας γιωθούμε, ας διαλογιστούμε, ας προσευχηθούμε. Ας πάμε στη θάλασσα, είμαστε δίπλα από τη θάλασσα. Ενώ πραγματικά η πιο μεγάλη απόσταση είναι 1 ώρα. Οπωσδήποτε. Δεν το συζητώ. Αυτά. Να είσαι πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα προγραμματίσουμε και ένα podcast όσον αφορά το θέμα καλοκαίρι. Το ότι να μην τρώμε ανεξέλεκτα, και θα μας τα πεις όταν έρθεις την επόμενη φορά πάνω σε αυτό το θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Σοφία μου. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ.